Η χολυστερόλη είναι ένα απαραίτητο μόριο για τους ζωικούς οργανισμούς, αλλά από την άλλη, η παρουσία ψηλών συγκεντρώσεων στο νερό του αίματος αυξάνει τον κίνδυνο καρδιαγγειακών παθήσεων και εμφράγματος. Η χολυστερόλη είναι στεροειδή λιπίδιο. Μόρια χολυστερόλης βρίσκονται στις κυτταρικές μεμβράνες των ζωικών κυττάρων και παρεμβάλλονται μεταξύ των μορίων των φωσφορολιπιδίων. Παράγεται στο σηκώτη από κορεσμένα λίπη. Την παίρνουμε με τις τροφές. Δεν διαλύεται στο αίμα. Μεταφέρεται μέσα στο αίμα συνδεδεμένη με μια πρωτεΐνη που ονομάζεται λιποπρωτεΐνη. Ποια είναι η βιολογική σημασία της χολυστερόλης? Αποτελεί δομικό συστατικό των μεμβρανών των ζωικών κυττάρων, αναγκαία για τη σύνθεση αρσενικών και θηλυκών ορμονών, λιποπρωτεΐνες LDL και HDL, και οι δύο μεταφέρουν χολυστερόλη. LDL, κακή, μεταφέρει τη χολυστερόλη στο εσωτερικό των αρτηριών, αθυρωματική πλάκα. HDL, καλή, μεταφέρει τη χολυστερόλη στο σηκώτη για να την απομακρύνει από την κυκλοφορία του αίματος. Παράγοντες που επηρεάζουν τη χολυστερόλη. Αυξημένα ποσοστά χολυστερόλης μαζί με τα κορεσμένα λίπη στο αίμα προκαλούν αθυροσκλήρωση, δηλαδή τη στένωση του αυλού των αρτηριών λόγω δημιουργίας αθυρωματικών πλακών. Η αθυροσκλήρωση μπορεί να δημιουργήσει έμφραγμα του μυοκαρδίου ή εγκεφαλικό επεισόδιο. Η υψηλή συγκέντρωση κακής χολυστερόλης στο αίμα ενοχοποιούν και ο αριθμός γονιδίων. Τα γονίδια αυτά είναι υπεύθυνα για την οικογενή υπερχολυστερολεμία που κληρονομείται κατά επικρατή τρόπο. Ακόμα ένας παράγοντας που συμβάλλει στην αύξηση της συγκέντρωσης κακής χολυστερόλης είναι η καθιστική ζωή. Το κάπνισμα. Τρόποι βελτίωσης. Η συχνή άσκηση μειώνει τη συγκέντρωση χολυστερόλης στο αίματος. Βοηθά στην ισορροπία των διαφόρων ειδών χολυστερόλης. Με την άσκηση, η συγκέντρωση της καλής χολυστερόλης αυξάνεται, ενώ η συγκέντρωση της κακής χολυστερόλης μειώνεται. Διατροφή με χαμηλά ποσοστά χολυστερόλης μαζί με κορεσμένα λίπη στο αίμα μειώνουν τις πιθανότητες να προκληθεί αθυροσκλήρωση. Οι στατίνες ανήκουν στην ομάδα των φαρμάκων που μειώνουν τη συγκέντρωση της χολυστερόλης στο αίμα. Σταματούν την παραγωγή ενζύμων του ύπατος, όπου είναι υπεύθυνα για την δημιουργία κακής χολυστερόλης LDL. Επίσης, βελτιώνουν την ισορροπία συγκεντρώσεων της καλής και κακής χολυστερόλης και μειώνουν την δημιουργία αθυρωματικών πλάκων στα τυχώματα των αρτηριών. Αρνητικά στατινό. Εθισμός, επηρεάζουν τους μυς, ζημιά στο σηκώτη. Κάποιοι πιστεύουν πως επειδή καταναλώνουν τις στατίνες δεν πρέπει να τρέφονται σωστά και να ασκούνται. Έτσι, οι στατίνες δεν τους προστατεύουν από άλλες παθήσεις που σχετίζονται με την κακή διατροφή.